Σήμερα θα παίξουμε chess roulette με τον Μπόμπο. Καλησπέρα, και καλησπέρα. θα αρχίσουμε να παίζουμε τώρα. Ε, Έχω ένα chicken spawn egg. Πά, το δικό μου θέλω. Ωραία. Ωραία, το έργο το. Έχω ένα diamond helmet. Το θέλω. Πάω. Όνα, σου χέσω. Πάμε από εκεί. Έλα, πάμε. Έχω ένα diamond chestplate. Δεν το θέλω. Ωραία. Case of binding. Τέλεια. Έχω chainmail leggings. Δεν τα θέλω. Έλα, ρε μπρο. Έλα. Έχω netherite boots. Τα θέλω. Ωραία. Τι είχα. Σε λυπήθηκα. Έχω netherite sword. Ωραία. Όντως τώρα είχες. Τι είναι αυτό? Ωραία, 16 stick. Technical difficulties, αλλά τέλος πάντων, είσαι έτοιμος Ναι, θα σκοτώσω τώρα. να με σκοτώσεις? Τι νομίζω ότι είσαι? Δεν είναι wither. Δεν είναι Τι νομίζω wither. ότι είσαι? Πολλά θες να είναι και wither. Πολλά θες. Σε μαύρο επιτίθεται. Ρατσιστή. Έλα εδώ. Νομίζεις δεν Μπρο. είσαι? Τι νομίζεις ότι έχεις που γάμο, έχεις όλη την armor. Πάρτα. Είχα δώσει καλά armor. Εκτός από τα netherite boots.